Γεια σας, είμαι πίσω. Όσοι θυμάστε, στο προηγούμενο part είχαμε ανακαλύψει όλα αυτά τα φακελάκια, όλα αυτές τις κάρτες, στα 21 φακελάκια Euro, εδώ, τους πάνε, RIP φακελάκια, και μας έχουν μείνει αυτά εδώ. Έχουμε πολλά ακόμη. Τέλος πάντων, σε αυτό το βίντεο θα καταφέρουμε να τα τελειώσουμε. Άμα δεν έχετε δει το προηγούμενο part, πηγαίνετε κάτω να το δείτε. Δεν είναι σε διαφορετική μέρα. Είναι την ίδια μέρα. Δεν ξέρω αν θα ανεβούν την ίδια μέρα. Και έχουμε Κραμαρίτς εδώ. Κροάτης. Τον αφήνουμε και αυτόν εκεί. Παιδιά, τον χαμένο. Τον πώς λέγεται. Αυτός που έχει χάσει, ο Χάρι Κέιν, που έχει κάνει μια καριέρα 80 χρονών άνθρωπος και δεν έχει πάρει ένα κύπελο. Και επίσης για κάποιο λόγο δεν έχει το σήμα της Αγγλίας. Πού πήγε το σήμα της Αγγλίας? Κάτι έχουν με την Αγγλία οι Έλληνες. Μα δεν έχουν κάτι. Τι έχετε ρε παιδιά? Έχουμε κάτι? Εγώ προσωρινά δεν έχω κάτι με την Αγγλία. Ντάβιντ Άλαμπα παίζει ακόμη. Αν παίζει στη Ρεάλ Μαδρίτης ακόμη ο Άλαμπα, πείτε μου λίγο. Από την Αυστρία αυτός. Και μετά είμαστε πολύ όμορφα στον καναπέ μου. Δηλαδή, εντάξει, έχω air condition, αλλά περιμένετε να σηκωθώ Δηλαδή έλεος! Έχω πετύχει όλους τους Ισπανούς. Εδώ έχουμε 5 Ισπανό. Έχουμε πόσους Ισπανούς και ακόμη δεν έχω πετύχει το Λαμίν Γιαμάλ. Αυτός εδώ, πες ότι είναι από τη Σλοβενία. Τον αφήνουμε εδώ πέρα. Και έχουμε και τον Ελβετό Ντένις Ζακαρία. Ο Ζαχαρίας. Θεέ μου, τι λέω. Μισό, παιδιά. Κοιτάξτε λίγο πως είναι ο καναπές. Έλεος δηλαδή. Εδώ τα σκουπίδια. Εδώ οι κάρτες. Και εδώ τα φακελάκια. Και εδώ κάνω το βίντεο. Τι γέλιο ήταν αυτό? Και το χέρι εδώ πάντω. Όσοι δεν έχετε δει τα υπόλοιπα unboxing, έχω ένα playlist. Να το τσεκάρετε στο κανάλι μου. Μάλιστα, έχουμε κι άλλο top scorer. Ποια χώρα είναι αυτός? Ο Τζον, ο Γιαννάκης. Γιαννάκης εδώ πέρα, έχουμε το Γιαννάκη, το καλό παιδί. Μετά έχουμε τον Ντοναρούμα από την Παρί. Δεν ξέρω αν παίζει ακόμη στην Παρί. Και πάλι δεν έχουν σήμα. Ο Χάρι Κέιν έπαιζε. Αυτός δεν νομίζω να έπαιζε. Τέλος πάντων, για ποιο λόγο είναι captain και δεν έχουμε ακόμη Λαμίν Γιαμάλ. Ναι, περνάει και ο σκύλος, δηλαδή μόλις κάθισε ο σκύλος, δηλαδή δείτε τον. Έχουμε air condition και κάθεται εδώ πέρα. Πάντα σε μένα θα κάτσει. Και έχουμε εδώ Σλοβενός είναι. Παιδιά, κατάλαβα. Διάβασα αυτό εδώ. Διάβασα τι γράφει εδώ πέρα. Διάβασα εγώ. Όχι εσείς, μην διαβάσετε. Σβούν τα μάτια. Δεν φαίνεται έτσι. Δεν φαίνεται.
σαν μια μούρη φαίνεται, τέλος πάντων. Και σιγά σιγά τελειώνουμε, από ό,τι βλέπετε. Τα αφήνω εδώ. Κοίτα εδώ με πόσο μίσος τα ανοίγω. Και τι είναι αυτή? Α, εντάξει, πάλι. Λοιπόν, έχουμε τον, πώς το λένε αυτόνα, Τούρκος, δεν είναι Τούρκος αυτός, τέλος πάντων. Η Μάρκο Αρναούτοβιτς, νομίζω αυτός παίζει στον ΠΑΟΚ, Αρναούτοβιτς, δεν ξέρω. Μετά έχουμε τον Κόντι Γκάκπο, Γκάκπο το λένε. Δεν ξέρω. Δεν τα πάμε καλά εμείς οι δυο. Όχι, αυτά οι κάρτες. Με τις κάρτες. Ωραία. Άνοιξε, θέλω Γιαμάλ. Λαμίν, Τιμούρ σου. Πάλι δεν έχουμε Λαμίν Γιαμάλ. Λοιπόν, έχουμε το Granit. Το Granit. Πώς προφέρεται αυτό? Χάκα. Ο Μίλαν. Το Μιλάνο. Δεν είναι από το Μιλάνο. Δεν ξέρω από ποια χώρα είναι αυτή. Ποια χώρα είναι πάλι αυτή? Σουσου. Δεν μπορώ να καταλάβω. Και Πορτογάλος Ραφαέλ Λεάο. Πεκτούρες στο World Cup. Κρίμα δεν το κερδούσε. Δεν το κερδούσανε, ναι. Το κερδούσε ο Μέση. Κρίμα δεν το κέρδισαν. Εντάξει, και ο Μέση που το κέρδισε δεν πειράζει. Και οι δύο καλοί είναι. Βέβαια, ο Ραφαέλ Λεάο δεν είναι και τόσο καλός, τέλος πάντων. Έχουμε πάλι Ισπανό, παιδιά. Έχουμε τον Κοξού, Τούρκος πάλι. Να τους, εδώ. Δεν θα το διαβάζω άλλο τα ονόματα του τέτοιου. Μάρκο Ασένσιο. Έχουμε εδώ. Μετά έχουμε τον Ρασβάν Μαρίν. Ρωμάνος, ναι. Το ανοίγουμε και αυτό. Επίσης πρέπει να πάρω ένα δεύτερο άλμπουμ. Δεν μου χωράνε οι κάρτες. Και έχουμε εδώ τον Σκοτ ή τον Τράβις Σκοτ. Τον Σκοτ αυτόν, την Σκοτία. Τον Λόβριτς, τον Σάντι Λόβριτς. Τέλος, τι όνομα είναι αυτό? Αυτό ακούγεται σαν την Άγρια Δύση όνομα, τέλος πάντων. Ποια χώρα είναι αυτή πάλι? Ποια χώρα είναι? Να. Δεν το δείχνει. Τέλος πάντων. Ρούμπεν Βάργκας από την Ελβετία. Εδώ. Είναι... Δεν έχω και πολλή ώρα. Πρέπει να τα ανοίξουμε λίγο γρήγορα, παιδιά. Λοιπόν, έχουμε Ρόντρι τώρα. Κονράντ Λάμερ από την Αυστρία. Τζουντ Μπέλιγχαμ.
Εδώ ο Jude Bellingham. Δεν έχει πάλι φανέλα. Δεν πειράζει. Κοιτάξτε τι έτυχα. Το Rodri. Τέλος πάντων. Έχουμε άλλο ένα φακελάκι. Και άμα δεν πετύχω Έχουμε μεγάλο, παιδιά. Και ναι. Πάλι έχουμε Ισπανό. Τιερνέι. Εδώ. Από τη Σκωτία, ναι. Τον Κόκε. Από την Ισπανία. Και τον Κόμαν. Από τη Γαλλία. Πάλι δεν έχει φανέλα. Και το τελικό φακελάκι. Πήγα να πω φανελάκι. Το ανοίγουμε εδώ. Και please να έχει Γιαμάλ. Και παίζει να έχει πάλι Άγγλο. Όχι, εντάξει, δεν έχει Άγγλο. Λοιπόν, εδώ. Πάμε. Εδώ. Άρντα Γκούλερ. Ρεάλ Μαδρίτης. Λουκ Σο. Και Άντονιν Μπαράκ. Και δεν έτυχα πάλι. Γιαμάλ. Κοίτα εδώ πόσες κάρτες. Και έναν Γιαμάλ πουθενά δηλαδή έλεος. Γιατί. Έλεος δηλαδή. Και να τα σκουπίδια. Και όλα αυτά που θα πάνε στον κάδο. Γεια σας παιδιά. Και ελπίζω την επόμενη φορά που θα έχω φακελάκια να πετύχω Λαμίν Γιαμάλ. Γεια! Λαμίν Γιαμάλ.